την ευλογία του Ιορδάνου του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του αναδειχθήνε αυτών αποτρόπαιων πάσης επιβουλής, ότι την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την εικαίαη, τα και ευλόγησον πάντα ημάς, τους δια της κλήσεως των εαυτών αυχαίνων, σημαίνοντας το της δουλείας πρόσχημα, και καταξίωσον ημάς εμπληστήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν Ιορδάνη βαπτιζόμενος ο Κύριε, ή της Τριάδος φανερώθη προς σε Υιόν ονομάζωσα, και το Πνεύμα εν είδη περιστεράς ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ. Δάνει βαπτιζόμενος ο Κύριε, ή της Δάνει βαπτιζόμενος ο Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης του γαργενήτωρος, η φωνή προς εμαρτύρηση αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα, και το Πνεύμα εν είδη περιστεράς. Ελάτε από εδώ, παιδιά. Του λόγου το ασφάλες, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο φώτισας δώσει.